Μόλις έφτασε στην εκδήλωσή μας και ο Δήμαρχος του Δήμου Πολυγύρου, κύριος Εμμανουήλ, στις απονομές θα μας πείτε δύο λόγια. Συνεχίζουμε. Κάθε χρόνο στον τόπο μας αναβιώνει τις μέρες των Θεοφανίων ένα ιδιαίτερο και ζωντανό έθιμο της Καμήλας και της Νύφης, που έχει τις ρίζες του στην περίοδο της τουρκοκρατίας και στη λαϊκή παράδοση της περιοχής. Κεντρικό του στοιχείο είναι η όμορφη Μανιό, την οποία πήγαγε ο Αγάς του χωριού για να τη βάλει στο χαρέμι του. Το ομοίωμα της Καμήλας, τέχνασμα παρόμοιο με το δόλιο ύπο, σκαρφίστηκαν τα παλικάρια του χωριού με επικεφαλής των αγαπημένων της ώστε να τη σώσουν. Το έθιμο διαρκεί 3 ημέρες, όπου την πρώτη μέρα γίνεται η περιφορά και ο στολισμός της Καμήλας με μουσική και κουδούνια, την δεύτερη μέρα αναβιώνει το δρόμενο της Καμήλας και την τρίτη μέρα, την ημέρα του Αγιανού, τελείται ο γάμος της Μανιός, κατά τον οποίο ο ρόλος της νύφης και της κουπάρας παίζεται από άντρες, καθώς παλιότερα οι γυναίκες δεν επιτρεπόταν να συμμετέχουν στα δημόσια γλέντια. Κύριε Πιπηλιάρη, τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό? Εγώ θα σας πω πώς γίνονταν η Καμήλα πριν από τον πόλεμο και μετά τον πόλεμο. Φαίνεται ότι και πριν από την απελευθέρωση της Γαλάτισσας γίνονταν η Καμήλα. Όμως μέχρι το 1936 στη Γαλάτισσα δεν γίνονταν μία Καμήλα, γίνονταν δύο. Μία την έκαναν οι Σκατοτάδες, οι οποίοι ήταν το ανατολικό χωριό, και την άλλη την έκαναν οι Μαζουτάδες που ήταν το δυτικό χωριό. Η κάθε Καμήλα γύρισε στη δική της περιοχή και το μεσημέρι μαζεύονταν στο Πηγρίκι. Το Πηγρίκι είναι μια τοποθεσία που είναι σήμερα το ιατρείο της Γαλάτισσας. Εκεί οι δύο Καμήλες πάλευαν μεταξύ τους και αυτοί που κέρδισαν την άλλη μέρα θα έκαναν το γαμπρό. Και αυτοί που έχαναν την άλλη μέρα θα έκαναν την νύφη και την κουμπάρα. Όμως από το 1936 περίπου μέχρι και το 1952, λόγω αυτών των γεγονότων, η Καμήλα δεν γινόταν. Λόγω των εφηλίων, λόγω των... Μετά από το 1952 άρχισε πάλι να γίνεται. Οι συνοδοί της Καμήλας ήταν οι τζαμαράριδες, οι οποίοι ήταν πάντα ντυμένοι με κουστανιολάδες, με προσωπίδα. Ήταν οι κομμανταδόροι, ήταν δύο άτομα τα οποία κανόνιζαν σε ποια στενά και σε ποια σουκάκια θα πάει η Καμήλα. Και ήταν και ο Γαδουράς. Ο Γαδουράς ήταν αυτός ο οποίος είχε ένα γάιδαρο που είχε φορτωμένα τα κουφίνια ένα από εδώ και ένα από εκεί και έριχναν τα φυσκές από τα σπίτια και γαλατσάκια. Αυτά ιστορικά.
Στη Γαλάτιστα αναδείχθηκαν σπουδαίοι ψάλτες, μουσικοί και οργανοπαίκτες που άφησαν έντονο αποτύπωμα στην κωδική παράδοση. Οι ψάλτες μετέφεραν το εκκλησιαστικό ύφος με σεβασμό και αυθεντικότητα, ενώ οι μουσικοί και οι οργανοπαίκτες, κυρίως του κλαρίνου, του βιολί και του λαούτου, κράτησαν ζωντανή την αιωτική μουσική και τα τοπικά πανηγύρια. Η συμβολή τους δεν περιορίστηκε μόνο στη διασκέδαση, αλλά αποτέλεσε και μέσο διατήρησης της πολιτιστικής ταυτότητας του τόπου. Κάποιοι δεν ζουν πια, αλλά αξίζει να τους τιμήσουμε, αναφέροντας τα ονόματά τους και τα μουσικά όργανα που έπαιζε ο καθένας τους. Ιωάννης Σειράς, ψάλτης, τραγουδούσε χρησιμοποιώντας φύλλο δέντρου και κατέγραψε στίχους από τραγούδια του τόπου μας. Ξενοφώτης Πάνης, λαούτο. Ζαφύρης και Αθανάσιος Κατζιαρέλας, αδέρφια βιολί. Αστέριος Παπαζάπος, κλαρίνο. Αστέριος Γιαλιάς, ούδι. Εμμανουήλ και Νικόλαος Καζλάρης, ούδι. Θεόδωρος Καζλάρης, κλαρίνο. Σοκράτης Καζλάρης, ακορντεόν. Ιωάννης Πατιαρέλος του Ζαφυρίου, ο γνωστός Γκρίβας, ακορντεόν. Ιωάννης Πατιαρέλος του Γεωργίου, ούδι. Ζαφύριος Γεωτάσης, ούδι. Θεόδωρος Σαμαράς, ούδι. Καράλοπος Τράκας, ακορντεόν. Ιωάννης Παπαγεωργίου, ακορντεόν. Ιωάννης Πατιαρέλος του Αθανασίου, βιολί. Δημήτριος Λιάκος, ντράμς. Δημήτριος Βουλανάς, κλαρίνο. Νικόλαος Βουλανάς, ούδι. Να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε βέβαια ότι από την Γαλάτιστα κατάγεται από τη μάνα του ο γνωστός συνθέτης Γιώργος Κατζινάσιος. Τα ονόματα αυτά μας τα έδωσαν ο κύριος Κώστας Κουκουλιάρης και ο κύριος Γιώργος Τράκας με την έκφραση «Οι πυρότεροι τέλειωσαν». Ελπίζουμε να μην κάνουμε παραλήψεις. Ζητάμε ταπεινά συγγνώμη αν έγινε αυτό. Ας τους χαρίσουμε συνολικά ένα χειροκρότημα πριν συνεχίσουμε, τους αξίζει.
Στην ελληνική ύπαιθρο η ζωή κυλούσε πάντα δίπλα στο νερό. Ο ποταμός ανθεμούντας στη Γαλάτιστα διαδραμάτισε και συνεχίζει να διαδραματίζει σημαντικό ρόλο στη ζωή των κατοίκων και στην ιστορία του τόπου. Παλαιότερα τα νερά του χρησιμοποιούνται για την άρδευση των χωραφιών, εξασφαλίζοντας τη γεωργική παραγωγή, που ήταν το βασικό μέσο βιοπορισμού. Γύρω από το ποταμό αναπτύχθηκαν νερόμυλοι, βρύσες και μικρές υδροκατασκευές που διευκόλυναν την καθημερινότητα. Οι μήλοι αποτέλεσαν τόπο συνάντησης και συνεργασίας, ενώ οι βρύσες έγιναν σημεία κοινωνικής ζωής, καθώς οι γυναίκες μαζεύονταν εκεί για να πάρουν νερό ή να πλύνουν ρούχα. Οι πέτρινες βρύσες με το κρυστάλλινο νερό τους δώσαν το περαστικό και γίνονταν τόπο συνάντησης, κουβέντας και μνήμης. Ποτάμι και βρύσες γίνονται σύμβολα. Δείχνουν τον δεσμό του ανθρώπου με τη γη, την ανάγκη του για καθαρό νερό, αλλά και την αδιάκοπη ροή του χρόνου. Στη Γαλάτιστα υπήρχαν από παλιά πολλές βρύσες σε διάφορα σημεία του χωριού, άλλες πετρόκλειστες και άλλες όχι. Αναφέρουμε μερικές, καθώς και ότι ο Σύλλογος Τεχνών Ανθεμούσης, την περίοδο COVID, παρενέβη καστικά ζωγραφίζοντας τις βρύσες που δεν ήταν πετρόκλειστες, ομορφαίνοντας το χωριό. Έτσι έχουμε το Αγίου Γεωργίου, τη Σέρβικη, η Σερβικιά, το Πηγάδι Πιαδάκι, το Κουρούνι, Αγίου Προδρόμου, Αγίου Νικολάου, Αγίας Παρασκευής ή Αγία Παρασκευούδα, Αγίου Δημητρίου στην Πλατεία, το Παπαμανόλη του Κούκου, του Τσάγκα, του Γεροζάπου, Άγιας και ο Ρώμιλος Πύργου. Και εδώ μια που ανέφερε η αγαπητή Κατερίνα για τον Ανθεμούντα ποταμό, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει τους άθλους του Ηρακλή. Ο ένας ο άθλος του Ηρακλή λέει ότι ο Ηρακλής σκότωσε τον Γεριώνη στον Ανθεμούντα ποταμό. Αυτά λέει η μυθολογία μας και είναι καταγεγραμμένο, δεν είναι η δική μας φαντασία. Και κάτι ακόμη που είπε για τις βρύσες, υπήρχε η πηγή Καραγάτσι, την οποία σήμερα ονομάζουν πηγαδάκι, και ήταν πηγές από τις οποίες εντρέπονταν η Ανατολική Γαλάτισσα. Διαμέσως είχε άλλες βρύσες, αλλά οι πηγές ήταν στο Καραγάτσι. Ευχαριστώ.
Τελικά έκανε μια παράληψη, ο ίδιος ο πατέρας του έδωσε τα ονόματα, αλλά ξέχασε το γιο του, το Στέλιο τον Μπράκο, που υπήρξε μουσικός για 1000 χρόνια έπαιζε μπουζούκι, αλλά τώρα είναι ιεροψάλτης. Συνεχίζουμε λοιπόν. Στην άκρη των δρόμων στέκονται τα πινάτα εξοπλίσια. Φάρη πίστης και παρηγοριάς, δεμένοι με τάματα, με πανηγύρια και με θύμησες. Βρύσες, ποτάμια και εξοπλίσια αποτελούν τρεις πηγές ζωής, τρεις φωνές του τόπου, που μας θυμίζουν πως η παράδοση δεν είναι παρελθόν, αλλά ένας αδιάκοπος χήμερος, που συνεχίζει να μας ενώνει. Και στη Γαλάτσιστα υπάρχουν μπέρικες εκκλησίες και εκκλησάκια. Ας αναφέρουμε μερικά. Του Αγίου Γεωργίου, της Αγίας Κυριακής, της Αγίας Παρασκευής, των Αγίων Αργύρων, της Αγίας Τριάδος, του Αηλιά, της Αγίας Βαρβάρας, του Αγίου Αθανασίου και άλλα. Κατασκευάστηκαν από τους ίδιους τους κατοίκους, επειδή στο σημείο τους έτυχε ατύχημα, ή ήρθε στον ύπνο τους ο Άγιος ή η Αγία, ή είχαν κάποιο τάμα. Θα ήταν παράληψη στο σημείο αυτό να μην αναφέρουμε την καλλιτεχνική δραστηριότητα της Σχολής των Παλατσιάνων Αγιογράφων, που ξεκίνησε τις τελευταίες δεκαετίες του 18ου αιώνα και τελείωσε στα τέλη του 19ου σαν η τελευταία αντίσταση της βυζαντινής τέχνης απέναντι στην αναγεννησιακή ζωγραφική. Η σχολή συνεχίζει τη λειτουργία της μέχρι και σήμερα.